Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι και ευχαριστούμε πάρα πολύ που ανταποκριθήκατε όλοι σας στην πρόσκλησή μας. Η λέξη ξεριζωμός εμπεριέχει βιαιότητα. Στην κυριολεκτική της σημασία, ένα φυτό αποκόπτεται βία από το χώμα που το τρέφει και για τον λόγο αυτό πεθαίνει. Αναλογικά, στη μεταφορική της σημασία, ένας άνθρωπος εξαναγκάζεται να απομακρυνθεί με βίαιο τρόπο από τη γενέθλια γη, από την πατρογονική εστία και από όλα αυτά, μικρά και μεγάλα, όμορφα και άσχημα, που συνθέτουν αυτό που ονομάζουμε πατρίδα. Και στην περίπτωση αυτή μπορεί να μην επέρχεται ο βιολογικός θάνατος, αλλά η συγκεκριμένη ανθρώπινη ύπαρξη ακροτηριάζεται εφόρου ζωής. Και μάλιστα ακροτηριάζεται το πιο ευαίσθητο σημείο της ύπαρξής μας, η ψυχή. Και το ακροτηριασμένο μέλος είναι πάντα εκεί, κάθε στιγμή ορατό και κάθε στιγμή μέχρι το τέλος της ζωής δίνει πόνο, βαθύ και αγιάτρευτο. Η ιστορία με κεφαλαίο γιώτα γράφεται και διαβάζεται μέσα από τις ιστορίες με μικρό γιώτα των απλών ανθρώπων. Οι ζωές των ανθρώπων είναι αυτές που με τα επιτεύγματα και τα πάθη τους τρέφουν την ιστορική εξέλιξη. Για την ιστορία του ελληνισμού συνολικά η μικρασιατική καταστροφή αντιπροσωπεύει μια από τις βιαιότερες ανατροπές στην παγκόσμια ιστορία. Μέσα σε ελάχιστους μήνες έπαψε να υπάρχει ελληνικός πολιτισμός σε μια γεωγραφική περιοχή που κατέγραφε 3.000 χρόνια αδιάλειπτης παρουσίας. Η μεγάλη αφήγηση της ιστορίας είναι ένα ψηφιδωτό που το συνθέτουν πολλές μικρές ψηφίδες, η κάθε μια με το δικό της χρώμα και το δικό της πρόσωπο, που είναι οι αφηγήσεις των ανθρώπων που βίωσαν το μεγάλο τραύμα, την προσφυγιά. Στο έργο του Άγγλου ποιητή Τόμας Έλιοτ, «Έρημη χώρα», υπάρχουν οι ακόλουθοι στίχοι. Έτσι τελειώνει ο κόσμος. Έτσι τελειώνει ο κόσμος. Όχι με ένα βρόντο, μα με ένα λυγμό. Για το 1,5 εκατομμύριο πρόσφυγες της Μικράς Ασίας, του Πόντου, της Ανατολικής Θράκης, της Καπαδοκίας, που είδαν τον κόσμο τους να καταραίει από τη μια στιγμή στην άλλη, ο λυγμός αυτός έμεινε για όλη τους τη ζωή φυλακισμένος μέσα στο λαιμό και μέσα στο στήθος τους. Στόχος της σημερινής μας εκδήλωσης είναι μέσα από μια επιλογή όσο γίνεται πιο αντιπροσωπευτικών μαρτυριών να αναδείξουμε έστω και στο ελάχιστο αυτή την τραυματική εμπειρία. Να την αντικρίσουμε με σεβασμό. Να αναλογιστούμε όλοι τους δαίμονες που χρειάστηκε να αντιπαλέψουν. Την απειλή και το φόβο του θανάτου για τους ίδιους αρχικά, τη βαθιά οδύνη για την απώλεια των δικών τους ανθρώπων, τις τρομερές δυσκολίες που αντιμετώπισαν εδώ μέχρι να στεριώσουν ξανά τις ζωές τους. Και να νιώσουμε περήφανοι, γιατί μπόλιασαν με το αγωνιστικό τους πνεύμα, τη δημιουργικότητά τους, τη ζωντάνια τους, κάθε πτυχή της ελληνικής κοινωνίας. Από τους λαϊκούς αγώνες του Μεσοπολέμου και τη συμμετοχή του στην εθνική αντίσταση στα χρόνια της κατοχής, πηγαίνοντας στη μουσική του ρεμπέτικου λαϊκού τραγουδιού, στους μεγάλους λογοτέχνες που προέρχονταν από τις τάξεις τους και φτάνοντας μέχρι την καθημερινή κουζίνα τους. Κι ίσως η λύτρωσή τους από εκείνον τον φυλακισμένο λυγμό να είναι η δική μας περηφάνεια και ευγνωμοσύνη για όσα κατάφεραν και για όσα μας κληροδότησαν. Σας ευχαριστώ.